Λοιπόν, πάμε να βαθμολογήσουμε τι είναι πιο hot στους άντρες. Ποδοσφαιριστές. Για μένα, ό,τι και να μου πείτε, ο ποδοσφαιριστής είναι το πιο hot άθλημα. Έχω και ποδοσφαιριστή σπίτι, είναι και τερματοφύλακας στο πρώτο. Τένις. Εντάξει, δεν τους θεωρώ πολύ hot τους τενίστες. Να το βάλω στο 7. Γκολφ. Εντάξει, ποιος παίζει στην ηλικία μας γκολφ, πρέπει να είσαι πιο μεγάλος για να παίξεις, θα το βάλω στο 8. Μπάσκετ. Το μπάσκετ, παιδιά, είναι το δεύτερο μετά τους ποδοσφαιριστές. Εντάξει, είμαι 1,59, δεν θα μπορούσα να έχω μπασκετπολίστα γιατί θα ήταν όντως σχέση από απόσταση. Θα το βάλω στο 2. Handball. Εντάξει, handball, ξέρω αν έχει hot άντρες. Δεν το παρακολουθώ το άθλημα, είναι η αλήθεια. Το βάλω στο 9. Α, είναι αμερικάνικο. Δεν θα πω βλακεία, ξέρω τι είναι, αλλά δεν θυμάμαι το όνομα του. Δεν είναι, ξέρω, είναι rugby. Δεν είμαι σίγουρη. Θα το βάλω στο 10. Α, κολυμβητές, στο 3. Έχει hot κολυμβητές. Βόλεϊ. Εντάξει, νομίζω είναι πιο γυναικείο άθλημα. Θα το βάλω στο 6. Badminton. Τον badminton έπρεπε να μπει στο 10. Άντε στο 5. Box στο 4. Εντάξει, τα πρώτα 4 είναι πολύ ok. Απλά νομίζω πρέπει να μπει το tennis στο 5. Το rugby στο 6 και να συνεχίζει έτσι. Δεν πειράζει. Είμαι ευχαριστημένη με τα πρώτα 4.